Μια δική σας στιγμή όταν βρίσκεστε στην αλλοδαπή, στο εξωτερικό, προσκεκλημένος, εκεί από συλλόγους μας, φορείς μας, δόξα τω Θεώ, είμαστε καλά οργανωμένοι παντού, στην Ευρώπη και στον κόσμο. Ποια να είναι? Είναι το φεστιβάλ των χωρών που οργανώνει η Ομοσπονδία Ελλήνων Ποντίων Ευρώπης. Να είμαι ειλικρινής, εγώ το φεστιβάλ εδώ το οποίο οργανώνει η Παμποντιακή Ομοσπονδία το έκλειψα από την Ευρώπη, από τη Γερμανία. Γιατί έχω πάει 8 φορές συνεχώς σε φεστιβάλ των Ελλήνων Ποντίων της Γερμανίας και πρόκειται να πάω και τώρα, τέλη Μαΐου, όπου θα γίνει, νομίζω, το 24ο φεστιβάλ. Εμείς πάμε για το 3ο και οι Έλληνες πόντιοι της Γερμανίας πάνε για το 24ο. Βλέπετε πόσο μπροστά είναι, πόσο μπροστά είναι ο απόδημος ελληνισμός. Είναι πάρα πολύ μπροστά. Και κλέψαμε εμείς εδώ οι Έλληνες, οι γηγενείς, εδώ κλέψαμε την ιδέα από την Γερμανία. Τίποτα δεν είναι περίεργο. Όσο μακριά βρισκόμαστε από το Μητροπολιτικό Κέντρο, τόσο διαφορετικά. Και νομίζω ότι αυτό το οποίο με έκανε φοβερή εντύπωση από το φεστιβάλ που οργανώνει κάθε χρόνο η Ομοσπονδία των Ελλήνων Ποντίων της Ευρώπης είναι αυτή η εικόνα που μπαίνουν τα παιδιά μέσα. Και εκεί δεν είναι λίγα τα παιδιά. Βλέπετε και παιδιά μικρά και τα λοιπά ασχολούνται με τις παραδόσεις. Αυτό είναι πολύ παρηγόρο και ευχάριστο. Μπαίνουν, ο αριθμός περίπου των παιδιών στα φεστιβάλ της Γερμανίας είναι γύρω στα 1000 με 1100, 1200 παιδιά. Είναι πάρα πολλά για την αλλοδαπή και είναι η εικόνα αυτή την οποία μου έχει μείνει στο μυαλό και αυτή που πραγματοποιούμε και εμείς. Είναι η είσοδος των παιδιών αυτών από διαφορετικούς εισόδους και το πιάσιμο των χεριών ψηλά, 1000 παιδιά που μπαίνουν μέσα στην είσοδο. Αυτή είναι και η σπουδαιότερη εικόνα όλη του φεστιβάλ. Και μετά λέει μέσα του ο Γιώργος ο Παρχαρίδης, «Τρινά μου κι εγώ παιδί, να βάζα τη στολή και να χόρευα». Ξέρω ότι χορεύετε στα κλεφτά. Χορεύω πάρα πολύ και μου αρέσει πραγματικά. Χορεύω μετακτικά στο ταβέρνα Παρακάθ και σας προσκαλούμε να έρθετε μαζί μας κάνα βράδυ να δείτε πώς διασκεδάζουμε, να παρακαθίσουμε και να δείτε πώς διασκεδάζουμε. Και για μένα το Παρακάθ δεν είναι απλώς μια ταβέρνα, είναι ένα πολιτιστικό πραγματικά κέντρο. Μετά θα πάρουμε και τα παιδιά του Συλλόγου Ελευθερίου Κορδελιού και θα πάμε και στην αυλαία μια βόλτα. Και τώρα για να δω αν Σοποδάρ το λέμε, πρόεδρε. Σοποδάρ, τι Σοποδάρ. Εντάξει, ό,τι θέλει ο Δημήτρης μας τώρα, για να δούμε εάν θα μας παρακινήσει να χορέψουμε. Βεβαίως. Yaraban, magalaves laşkete, oden gez gorotobay, perede yak paşkete, oden gez gorotobay, perede yak paşkete, kopa kopa kopala, ta kortsopa ta galla, kopa kopa kopala, ta kortsopa ta galla, indele ata etane, somre muyate men pane, indele ata etane, somre muyate men pane. Συμπέδια κυρία, στρογγυλά χιλιούδα. Ταράπα συμπέδια κυρία, στρογγυλά χιλιούδα. Τα κορτσοπάτε μορφά, συνεγαλιά με λιούνονταν. Τα κορτσοπάτε μορφά, συνεγαλιά με λιούνονταν. Κόπα, κόπα, κόπαλα, τα κορτσοπάτα καλά. Κόπα, κόπα, κόπαλα, τα κορτσοπάτα καλά. Είναι τα έφτανε, σόγκρε μου γιατί μεν πάνε. Είναι τα έφτανε, σόγκρε μου γιατί μεν πάνε. Συνάραμπαν θα κατούμε, σε δαλείς αραπάζεις. Στα κορτσοπάτε μορφά, εγώ έξεβα σε δαλείς. Στα κορτσοπάτε μορφά, εγώ έξεβα σε δαλείς. Κόπα, κόπα, κόπαλα, τα κορτσοπάτα καλά. Κόπα, κόπα, κόπαλα,
τα κορτσόπα τα καλά. Ινδιαλάτα έφτανε, σόγκρε μου γιατί μεν πάνε. Ινδιαλάτα έφτανε, σόγκρε μου γιατί μεν πάνε. Στα γόνατα με μάζες στην καρδιά, εξέρανε στα γόνατα με μάζες στην καρδιά. Επίκες με και με χάσα πουλοπών και τη βία, επίκες με και με χάσα πουλοπών και τη βία. Πικές με κορδίλ και πολέμας να γλίτσμε. Εδέσες πικές με κορδίλ και πολέμας να γλίτσμε. Αν θέλεις με σπινξόβλησο με γιαν και ντερε να γλίτσμε. Αν θέλεις με σπινξόβλησο με γιαν και ντερε να γλίτσμε. Μάρτο φρύδο πως χαϊδές παν. Κόμματο πως κρούτης μάρτο φρύδο πως χαϊδές πάμε. Να μην παίρνε μας καφέρ το σεβδαλούκ το θαύταν. Να μην παίρνε μας καφέρ το σεβδαλούκ το θαύταμε. Parkarim salangada la rega lilaskun te morfata korsopan apemen ki holaskun te morfata korsopan apemen ki holaskun. Se morbo fundo che ci può chipi, dopo io posso morbo vita ne ci può chipi, e non se me reale gli andur tu chipi, e non se me reale gli andur tu chipi. Otenges baby na popis me to chapic, otenges baby na popis me to chap, manit samara epson se me langere angoric, manit samara epson se me langere angoric. Tomato pa me ternes. Apo kita pernes me, tomati linde pernes. Το τσιγάρο με ψάτο, πίσω και ανεβίζα το, πίσω και ανεβίζα το. Το μικρό τεμό
μορτερνί, το μικρό το μορτερνί, βάκο και κλενίζα το, βάκο και κλενίζα το. Μπράβο. Λοιπόν, θέλει τουλάχιστον καλή φυσική κατάσταση, Πρόεδρε. Να σας πω. Θα καθίσω κοντά σας. Να σας πω ότι όταν χορεύει κανένας ένα κότσαρι, 5 γύρι κότσαρι, ισοδυναμούν με ένα κλασικό πόσος. Δεν το έβγαλα. Και εφόσον δεν το βγάλατε, πρέπει να ψάξετε τις αρτηρίες σας. Να τις ψάξω, λέτε. Θα το κάνω. Θα κάνουμε μια πολύ μικρή διαφημιστική ανάσα, για να πάρω κι εγώ μια ανάσα δηλαδή. Και αμέσως μετά, επιστρέφοντας, θα δούμε γιατί εκτός από πολύ ωραίους χορούς και τραγούδια έχουν και εξαιρετικές εκδόσεις οι πόντοι. Ο Γεωργιάδης ο Γιώργος θα μας πει για το βίντεο. Ωραία. Στο λεκανοπέδιο Αττικής, αλλά δεν ξέχασαν την παράδοσή του. Περίπου 500.000 πόντοι διαφόρων γενεών από τον Τζεριζωμό το 1924 μέχρι και την αστιφιλία των ημερών μας βρίσκονται στο Πεινό Νάστη και στα Πέριξ, με συλλόγους οργανωμένους και αμφιρούς, αλλά και με πίστη. Βρεθήκαμε σε ένα ιστορικό κέντρο των ποντίων της Αθήνας, το Κορτσόπολο, που λειτουργεί εδώ και 35 χρόνια, σε μια βραδιά αφιερωμένη σε ένα επίσης ιστορικό ποντιακό περιοδικό, την Ποντιακή Λύρα Χαϊδαρίου, που έκλεισε φέτος 25 χρόνια ζωής και τα γιόρτασε βεβαίως παραδοσιακά. Σας καλωσορίζω όλους, εκλεκτούς προσκεκλημένους, φίλους αγαπημένους και συνεργάτες, συνοδοιπόρους στο μακρύ και δύσκολο ταξίδι που μαζί διαλέξαμε και χρόνια τώρα πορευόμαστε μέσα από τους συλλόγους μας. Σας καλωσορίζω και μέσα από τα βάθη της καρδιάς μου σας ευχαριστώ εκ μέρους όλων των μελών του Διοικητικού Συμβουλίου που ανταποκριθήκατε στο κάλεσμά μας και επιλέξατε να περάσετε τη σημερινή βραδιά μαζί μας, γιορτάζοντας τα 25 χρόνια της Ποντιακής Λύρας, του περιοδικού που εκδίδει ο σύλλογός μας και με τη στήριξη και την αγάπη τη δική σας. Έχουμε μια μεταστροφή της νεολαίας προς την παράδοση και ειδικά το ποντιακό στοιχείο. Βέβαια, είναι το ευχάριστο αυτό, το ότι μεταδίδεται στη νεολαία, ότι συνεχίζει η νεολαία να εκφράζεται μέσα από το ποντιακό τραγούδι και τον ποντιακό χορό. Οικονομικά όμως είναι ασύμφορο. Δεν υπάρχει κατανάλωση. Υπάρχει πολλής κόσμος, δεν υπάρχει κατανάλωση. Πολλοί νεολαίοι, άλλοι με πολιτικά και άλλοι με στολές, ήταν εκεί και έδωσαν το δικό τους μήνυμα. Η ποντιακή πιστεύω ότι δεν στερείται τίποτα του λαϊκού προγράμματος ή τον ροκ ή τον pop και πιστεύω ότι έτσι συνεχίζεται και η παράδοση. Και στους νέους αρέσουν πιστεύω τα ποντιακά, γι' αυτό και όλοι οι σύλλογοι έχουν χορευτικά. Πέρα από τα γλέντια, τους χορούς, τα μουχαπέτια, βλέπουμε την οργάνωση των νέων ποντίων σε επίπεδο πλέον οργανωμένο, στον οργανωμένο ποντιακό χώρο, μέσα από τις ομοσπονδίες. Μην ξεχνάμε ότι οι νεολαίες δραστηριοποιούνται σε άλλες ομοσπονδίες άλλων χωρών πάρα πολλά έτη. Πρόσφατα και στην Ελλάδα, στη δική μας Παμποντιακή Ομοσπονδία, δραστηριοποιείται η νεολαία μας τα τελευταία 3-4 μήνες. Γίναμε 15 μελές όργανο νεολαίας. Αυτό είναι πολύ θετικό, πολύ ελπιδοφόρο και πιστεύω θα λειτουργήσει πολύ σωστά. Τώρα νομίζω εδώ τα τελευταία 2 χρόνια ο χώρος μας, οργανωτικά ο ελλαδικός χώρος είναι στο καλύτερο σημείο που είδα ποτέ και οι προοπτικές είναι πάρα πολύ θετικές γιατί ήδη το 90% σχεδόν του δυναμικού μας είναι ενσωματωμένο, συσπηρωμένο και λειτουργεί μέσα στην Παμποντιακή Ομοσπονδία. Ο κατά το πνίριο κορυφαίος πόντης τραγουδιστής μετά το Χρύσανθο, Γιάννης Κουρτίδης, κοσμεί το κέντρο αυτό. Βλέπω ότι η συμμετοχή της νεολαίας είναι σημαντική, είναι σε πολύ αυξημένο ποσοστό θα έλεγα, που σημαίνει ότι σφραγίζουμε για άλλη μια γενεά, ότι πάμε πάρα πολύ καλά. Βλέπω ότι υπάρχει μεγάλη συμμετοχή από τον κόσμο. Ψυχή των εκδηλώσεων ο Παναγιώτης Θεοδωρίδης από το Πορτοράζ, ο νεότερος δημοτικός σύμβουλος πλέον στο Δήμο Κοζάνης,
και μεγάλη ελπίδα για το ποντιακό τραγούδι. Τόσο η ποντιακή λύρα όσο και εκατοντάδες άλλες σπάνιες εκδόσεις, χειρόγραφα, περιοδικά και βιβλία της ελληνικής διασποράς ανά τους αιώνες φιγουράρισαν για μια ακόμη φορά στο πολιτιστικό κέντρο του Δήμου Αθηναίων Μελίνα Μερκούρη έως και τις 28 Φλεβάρι. Εκεί μεταβαίνουμε και εμείς τώρα για να συναντήσουμε τον πρόεδρο του Αριστοτελείου Ιδρύματος Κύπρου, Μιχάλη Λιμπερόπουλο, προκειμένου για την ξαναγήσή μας. Η έκδοση ομογενειακού τύπου έχει πραγματοποιηθεί με εξαιρετική επιτυχία στην Κύπρο, στην Αλεξάνδρεια της Αιγύπτου, στον Γιωχάννης διαβάσει κάτι. Εσείς? Εγώ ξέρω για την ποντιακή λύρα δεν υπάρχει κάτι. Μάλιστα. Σας αρέσει όμως να γνωρίζετε πράγματα και να εξελίσσετε αυτό το μουσικό είδος? Χρήστα, να πω κάτι πάνω σε αυτό. Ναι. Πλέον υπάρχουν μεθόδοι για εκμάθηση ποντιακής λύρας. Ναι. Έχουμε καταξιωμένους μουσικούς στο χώρο μας, όπως είναι ο αρχιτεκτονίδης ο Βασίλης, ο οποίος είναι σε επιστημονική βάση πάντα. Έτσι, και ο Ματθαίος Τσαχουρίδης, ο οποίος σπουδάζει στο Λονδίνο, ο Μιχάλης ο Καλιτζίδης, ο Παύλος Τσακαλίδης. Υπάρχουν αξιόλογοι άνθρωποι οι οποίοι μερίμνησαν ώστε να υπάρχει και αυτό το κομμάτι. Τώρα, εγώ θέλω να κάνουμε μια μεγάλη σιωπή, γιατί είναι μεγάλη σπουδή και για το θέατρο αυτό, Πρόεδρε, και να βάλουμε στην παρέα μας κάποιον από μακριά. Αλλά χωρίς να μου μιλήσει, αν μπορεί αυτό που συνεννοηθήκαμε. Ήταν ο Ματθαίος ο Τσαχουρίδης. Εγώ χαίρομαι πάρα πολύ γιατί σε αυτά τα ταξίδια μου στον κόσμο γνωρίζω κεφάλαια. Κεφάλαια πολιτισμού για όλους εμάς και μεγάλες καρδιές. Ο Ματθαίος είναι ένας από εκείνους και είναι πολύ χαρούμενος. Όχι γιατί όλα τα πράγματα πάνε καλά στη ζωή του. Όχι γιατί βγήκε πρώτος, ας πούμε, στο διαγωνισμό των διεθνές που έγινε στο Ηνωμένο Βασίλειο. Αλλά γιατί πολύ απλά με την προσπάθειά του θα καταθέσει κάτι για όλους εσάς. Ένα δηλαδή δοκίμιο, μια διατριβή στην ιστορία της λύρας και στην εξέλιξή της. Ματθαίο, τι μου κάνεις? Καλησπέρα σας, χαιρετίζω όλους τους αγαπητούς φίλους στο στούντιο. Χρήσα μου, σ' αποθύμησα, καιρό έχω να σε δω. Χαίρομαι πάρα πολύ που σ' ακούω. Ξέρω όμως ότι σε λίγο θα με βγάλεις να χορέψουμε. Γιατί έρχεσαι όπου να είναι. Χαίρομαι πάρα πολύ που είμαι στην παρέα σας. Μακάρι να ήμουν εκεί μαζί σας, αλλά δεν θα αργήσω να κατέβω στην Ελλάδα. Έρχομαι την Δευτέρα πρώτα ο Θεός στη Θεσσαλονίκη, θα είμαι για μια εκδήλωση εκεί και εύχομαι με την πρώτη ευκαιρία να σας συναντήσω από κοντά. Ωραία. Πότε τελειώνει η διατριβή μας? Είδες πώς την οικειοποιούμε? Την οποία όχι μόνο εγώ αλλά και ο καθηγητής μου και πολλοί φίλοι θα είμαστε σε λίγο καιρό πάρα πολύ περήφανοι. Είναι μια διατριβή η οποία θα παρουσιαστεί σε λίγους μήνες και θα αφορά την ποντιακή λύρα από ιστορικά θέματα μέχρι και θέματα προέλευσης, και εδώ θα μπορούσα να κάνω μια παρένθεση και να σας πω ότι η λύρα η ποντιακή πρόκειται για καθαρά βυζαντινό και ευρωπαϊκό όργανο με αυτές τις καταβολές και όχι καταβολές από την Κεντρική Ασία όπως πολλοί ερευνητές το παρουσιάζουν. Θα το δείτε βέβαια όταν θα έρθει στα χέρια σας η διατριβή. Αυτή λοιπόν η διατριβή θα παρουσιαστεί επίσημα στο Πανεπιστήμιο του Λονδίνου σε 2 με 3 μήνες περίπου, όπου θα αφορά εκτός από τα ιστορικά στοιχεία τις τεχνικές παίξηματος του οργάνου και πόσες πολλές δυνατότητες έχει η ποντιακή λύρα ως ένα έγχορδο μουσικό όργανο. Ωραία. Όταν με το καλό ολοκληρωθεί, θα μου υποσχεθείς τώρα, έτσι θα δεσμευτείς ζωντανά, το όχι αυτό στην ελληνική τηλεόραση, θα μου φέρεις 2 αντίγραφα, ένα για το Φόρη και ένα για τον Κώστα. Εντάξει. Βεβαίως και θα με τα το φέρω. καλό σε περιμένω. Πάμε τώρα να παίξουμε όλοι μαζί, Λονδίνο και Θεσσαλονίκη, να δούμε θα το καταφέρουμε. Ο αυτοσχεδιασμός, κύριε Χατζηδαβιτίδη, είναι στο πλαίσιο. Έτσι δεν είναι? Για να δούμε. Πάμε.
και να ηλιέμαι και πεγέρασανε και σαν δέντρα επεκούψανε. Και να τα πάνε και τα φυλακτούν και νερούξανε. Είσαι μιλόν κοκκινόν, είσαι μιλόν κοκκινόν, κορίτινος, είσαι μιλόν κοκκινόν, είσαι μιλόν κοκκινόν. Φύγω και λαμέτε μεν βασιλοπούλον, είσαι βασιλοπούλον. Φύγω και λαμέτε μεν βασιλοπούλον, είσαι βασιλοπούλον.
όπως είμαστε καθισμένοι. Θα βγείτε, μην φεύγετε. Ελάτε εσείς με τα ωραία μάτια εδώ δίπλα. Μια χαρά είμαστε. Θα ευχαριστήσω πάρα πολύ από καρδιάς τον Δημήτρη τον Καρασαβίδη. Δημήτρη, είμαι βεβαία ότι και ο Στέλιος ο Καζαντζίδης μας άκουγε και ο Χρήσανθος θα χαιρόταν πάρα πολύ σήμερα. Τον Κώστα που είναι δίπλα του και είναι από το Ελευθέριο Κορδελιό, έτσι. Πες μου το επώνυμο. Όχι βρε σένα, Τόλι Αποστόλη. Τον Ιράρη, βρε. Ευχαριστώ τους μουσικούς τώρα. Ωραία. Τον Κώστα τον Σουπιάη θα τους μάθω σε λίγο. Το Φόρη τον Απατζίδη που τώρα δεν τον βλέπετε, αλλά τον ακούσατε και το χαρήκατε νωρίτερα. Και τον κύριο Νίκο Χατζηδαβιτίδη. Έλα, Νίκο. Έλα, Νίκο. Τάκ, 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 τάκ. Έλα μια φασαρία. Ας ένα δεν κάνει. Μπράβο. Επίσης, τον πρόεδρό σας που σας έφερε εδώ, ένα χειροκρότημα, γιατί είστε κούκλες και κούκλοι όλοι. Και τον πρόεδρο της Πανποντιακής Ομοσπονδίας Ελλάδος, τον καθηγητή. Την καρδιά μας σε λίγο εκεί θα την αφήσουμε. Τι να κάνουμε, που θα πάμε μαζί και θα χορέψουμε. Γρήγορα θα πάτε να δείτε την καρδιά σας. Ναι, γιατί καπνίζετε. Αχ, μην τα λέτε αυτά και τα ακούει. Μα τα ακούει η μανούλα μου και στεναχωριέται. Μην τα λέτε αυτά. Προσπαθούν να με μίσουν στο κάπνισμα και εγώ αντιστέκομαι. Διαφημιστικό διάλειμμα και έτσι. ντυμένη η ποδία πάνω να αποτίσω και να αποτίσουμε όλοι μαζί τιμή και σε ένα άλλο μας κομμάτι. Ισχυρό, δυνατό, τιμή στον βλαχόφωνο ελληνισμό.